Πόσο διαφορετικό είναι να σε υποστηρίζει μια τέτοια ομάδα όπως αυτό που κάνουμε εμείς, ειδικά όταν είσαι στο εξωτερικό? Είναι πολύ σημαντικό. Πέρα από την επικοινωνία που μπορεί να υπάρχει ανάμεσα σε σένα και στον γυμναστή της ομάδας, είναι πολύ σημαντικό, θεωρώ, ότι ο γυμναστής της ομάδας να δέχεται πώς να το πω. Το ότι ο αθλητής έχει και μια εξωτερική υποστήριξη. Ναι, και που ξέρει το σώμα του, που δουλεύει χρόνια. Ναι, που... ακριβώς. Το κάνει ξεκάθαρα γιατί θέλει να αποδώσει ο ίδιος καλύτερα. Προφανώς αυτό γίνεται σε συνεννόηση. Δηλαδή δεν μπορείς να πας στην ομάδα. Εννοείται. Και νομίζω ότι είναι και ένα πλάζ για έναν αθλητή σε μια ομάδα όταν είναι τόσο επαγγελματίας και έχει μια ομάδα από πίσω του και δουλεύει σε όλα τα κομμάτια και δεν αφήνει τίποτα στην τύχη. Ναι. Εγώ θυμάμαι στην Πολωνία ψάχναμε ακόμα και το από πού θα πάρεις γεύματα, protein meals για να έχεις. Είχαμε βρει μια εφαρμογή. Για να σου φέρει protein meals στο σπίτι, να μην χάνεις γεύματα, να πιάσουμε το σωματικό στόχο που θέλαμε.